θα δούμε τώρα πώς γίνεται να μπούμε στο site που έχουμε για να βλέπουμε το Outlook μέσω από ίντερνετ. Η διεύθυνση για να μπούμε είναι https άνω κάτω κάθετος centrale.ws κάθετος OWA. Η πρώτη σελίδα που βγάζει είναι αυτή εδώ, η οποία δείχνει ότι υπάρχει ένα πρόβλημα με το πιστοποιητικό ασφαλείας του site, το οποίο όμως δεν μας αφορά εμάς, οπότε πατάμε εδώ πέρα να προχωρήσουμε στο site. Η πάνω επιλογή εδώ που βλέπετε επιλεγμένη είναι όταν μπαίνουμε από ένα κομπιούτερ ο οποίος είναι κοινόχρηστος ή δημόσιος, και έτσι πρέπει τα στοιχεία μας μετά να αφαιρούνται και επίσης γρήγορα να μας πετάει έξω το site και να μην μένει μέσα, μήπως τυχόν ξεχαστούμε και κάποιος άλλος δει τα στοιχεία μας. Η δεύτερη επιλογή είναι για όταν ο κομπιούτερ είναι ιδιωτικός και δεν βγαίνει, δεν ξεσυνδέεται τόσο σύντομα. Συν την επόμενη φορά που θα ξαναμπείτε, κρατάει εδώ το username και δεν χρειάζεται να το ξαναγράψετε. Έχει λάθος γραφτεί ότι είναι εδώ από τη Microsoft, έχει γίνει ένα λάθος και λέει ότι αυτός ο υπολογιστής είναι δημόσιος, ενώ θα έπρεπε να λέει ότι αυτός ο υπολογιστής είναι ιδιωτικός. Αν πατήσετε εδώ εμφάνιση της εξήγησης, σας εξηγεί αναλυτικά τι είναι κάθε επιλογή. Η χρήση που λέει εδώ του Outlook Web Access Lite είναι για περίπτωση που υπάρχει μια σύνδεση του ίντερνετ πολύ αργή και είναι πολύ βαρύ το πρόγραμμα για να το δούμε μέσω ίντερνετ. Οπότε πατάμε εδώ για να είναι κάτι πιο ελαφρύ, πιο γρήγορο. Και πάλι εξηγεί εδώ τι είναι το Lite. Οπότε εδώ γράφουμε Centrale Corp, που είναι ο τομέας που είμαστε εμείς, ανάποδη κάθετος, η ανάποδη κάθετος είναι πάνω από το Enter και το όνομα του χρήστη, στην προκειμένη περίπτωση Αμουριανός. Από κάτω βάζουμε ακριβώς το ίδιο password, τον ίδιο κωδικό με τον οποίο μπαίνουμε στο κομπιούτερ μας. Και πατάμε σύνδεση. Και εδώ βλέπετε, εδώ μπορούμε αυτό να το σηκώσουμε και να έχουμε εδώ τις συντομεύσεις, ή μπορούμε να το έχουμε και πιο μικρό και να είναι συντομεύσεις εδώ κάτω. Εδώ είναι η αλληλογραφία όπως την ξέρουμε. Εδώ είναι το ημερολόγιο. Εδώ είναι οι επαφές, οι διάφορες επαφές που υπάρχουν, οι διάφοροι φάκελοι. Αυτά εδώ είναι προσωπικές επαφές. Θα σας εξηγήσω μετά για τις δημόσιες. Εδώ είναι οι εργασίες που έχουμε να κάνουμε, που τακτοποιούμε. Εδώ είναι έγγραφα τα οποία αργότερα θα μπορούμε να δούμε, πολλά έγγραφα που αφορούν τη δουλειά και που βρίσκονται μέσα εδώ στο γραφείο. Θα μπορούμε και αυτά να τα βλέπουμε μέσω από αυτή τη σύνδεση. Και εδώ είναι οι δημόσιοι φάκελοι που μπαίνουν οτιδήποτε είδους φακέλοι, είτε είναι email, είτε είναι επαφές, είτε είναι οτιδήποτε άλλο, τις οποίες τις βλέπουμε όλοι και είναι κοινές. Και στην προκειμένη περίπτωση εδώ έχουμε τις επαφές της εταιρείας. Θα δείτε ότι εδώ η εμφάνιση δεν είναι όπως είναι στο Outlook, αλλά είναι αυτή εδώ όπως τη βλέπετε την εμφάνιση. Είναι πιο στυλ ίντερνετ. Επίσης θα δείτε ότι σας δείχνει εδώ από το 1 έως το 50, ενώ έχουμε συνολικά 654. Αυτό γιατί αν περιμέναμε να κατεβάσει 654 θα έκανε πάρα πολύ ώρα. Αν θέλεις πας μετά στην επόμενη σελίδα και βλέπεις τα υπόλοιπα. Αν και δεν χρειάζεται αυτό, γιατί όταν ψάχνουμε κάτι συγκεκριμένο, πατάμε εδώ αναζήτηση, γράφουμε το όνομα που ψάχνουμε, π.χ. αναπλιώτης, αυτό που βλέπουμε τώρα πρώτο εκεί, πατάμε Enter και αμέσως το βρίσκει. Δεν έχει σημασία σε ποια σελίδα είναι. Εδώ έχουμε τις διάφορες επιλογές που μπορούμε να διαλέξουμε και από εδώ πατάμε αποσύνδεση για να ξεσυνδεθούμε.